3, 2, 1. Πάμε. Σαν το μαπούρε μαλάκα. Μια σκηνή είναι, έταλε σε εμάς. Paper. Έτσι έχεις πει μια πούτσα. Έπρεπε να πάω στη δουλειά. Ο Άκης κουράζεται, μαλάκης, έλα. Μαλάκα. Ο Άκης δεν δουλεύει όμως. Να το κάνουμε αύριο. Δεν μπορώ να μιλήσω. Συνεχίζετε, συνεχίζετε, πάρτε θέση, συνεχίζετε. Δεν λέω 3, 2, 1, πάμε. Ειλικρινά, μία λήψη. Όχι, δεν μ' άρεσε. Εντάξει, θα σε κάσω από μάνε. Πάμε, ξεκινάμε μόνοι μας. Θα πεις Ξεκινάμε μόνοι μας σου λέω. Ξεκινάτε μόνοι σας. Where's the money? Σε κολλήστε τώρα, γιατί ρε Άκη μπορώ μαλάκα, εγώ δεν δουλειά τώρα σου λέω, έχω τρελαθεί ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να κάνουμε εδώ ένα δευτερόλεπτο πράγμα, δεν έχω να σου λέω, σου καταλαβαίνεις. Τελειώνονται, δεν μπορώ να σου λέω. Εγώ τι φταίω. Κοίτατε ρε μαλάκα, τελειώνονται, εγώ τι φταίω. Συνεχίζεις. 1, πάμε. Μαλάκα, έχεις να πάρεις λεφτά μαλάκα. Πάμε. 1, πάμε. Where's the money? Where's the money? Σε κολλήστε. Κωνσταντή, εσύ θέλεις να φύγεις. Where's the money? Όχι, δεν το έχω εγώ τώρα, έλα. Where's the money? Γιάννη. Where's the money? Ξανά. Έλα, συνεχίζεις. 1, πάμε. Where's the money? Συγχωρήστε, σας παρακαλώ. Where's the money? Μη χαμογελάς ρε μαλάκα. Πες το. Φαίνεται. 1, πάμε. Where's the money? Πες το. Περίμενε. Τώρα με πιες εμένα. Πάμε. Κράτη την αναπνοή σου. Where's the money? Θέλετε να αλλάξουμε τον Πες το. Σκέφτομαι τον Άκη. Άντε κάπου. Μαλάκα εντάξει, όχι, καταλαβαίνεις όλα τι. Εγώ τα κάνω, όλοι κάνουμε. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ μαλάκα. Where's the money? Μην δεν κοιτάς τα μάτια ρε μαλάκα, μην σε κοιτάς. Where's the money? It's okay. Where's the money? Γιατί από εσείς δεν σε κοίταξα μπροστά. Where's the money? Δύο, 1, πάμε. Where's the money? Τώρα τον κοιτάει, Γιάννη. Where's the money? Okay. Move to the car. Now where's the paper? So there's the money. Okay. Move to the car. Εκεί που είναι ζητάει. Δεν βγήκε καλό. Έλα ρε μάνα, πάμε ξανά πάμε. 2, 1, πάμε. Where's the money? Okay. Okay, man. Γιατί δεν μας είσαι λάθος. Μαρθά. Γιατί δεν.
Έλα, κάτσε. δίνει το κινητό. δεν Πάμε, είναι. πάμε ρε μαλάκα, πάμε, μην το κοιτάς. Άμα το σκέφτεσαι, έλα σκεφτιά. Ένα τελευταίο, έλα. Άντε ρε πώς. Where's my money? Οκ. Είναι το δεκάρι. Μου είχε πιέσει μεγάλη. Εντάξει, μείνε εκεί τώρα, μείνε εκεί τώρα.